Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η εκπομπή Γεωπολιτικά. Μία σύνοψη των κυριωτέρων γεωπολιτικών εξελίξεων στην Ελλάδα, στην περιοχή μας, αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο. Χωρίς αμφιβολία, για μας στην Ελλάδα το σημαντικότερο γεγονός αυτής της περίοδου είναι η επίσκεψη του Έλληνα Πρωθυπουργού, του κ. Κυριάκου Μητσοτάκη, τη Δευτέρα 13 Μαΐου στην Άγκυρα, ως ανταπόδοση της επίσκεψης που είχε κάνει ο Ερντογάν στις 8 Δεκεμβρίου στην Ελλάδα. Με αυτήν την επίσκεψη υπάρχει μια διαφορά. Ο Ερντογάν ήρθε εδώ, αν δεν κάνω λάθος, με 10 υπουργούς. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός θα πάει με μια μικρή αποστολή και κατά πάσα πιθανότητα, ίσως με το επιτελείο του Υπουργείου Εξωτερικών, τους υπουργούς και το επιτελείο, σε ένα στενό επιτελείο, και κατά πάσα πιθανότητα δεν θα γίνει και το ταξίδι στην Καππαδοκία που είχε προγραμματιστεί. Πριν πάμε στις συνθήκες κάτω από τις οποίες πραγματοποιείται αυτή η επίσκεψη, κρίνουμε σκόπιμο να κάνουμε μια αναδρομή. Το 2023 είχαμε υποστεί ένα είδος ψυχολογικού πολέμου, οι Έλληνες πολίτες, η ελληνική κοινή γνώμη, από μια σειρά άρθρων που συνέγραψαν είτε ακαδημαϊκοί, είτε απόστρατοι αξιωματικοί, είτε αρθρογράφοι, με βάση τα οποία η Ελλάδα θα έπρεπε οπωσδήποτε να κάνει μια προσέγγιση με την Τουρκία και ακόμα και μια συμφωνία με την Τουρκία, ειδικά τώρα, γιατί με βάση αυτά το λεγόμενο αφήγημα των αρθρογράφων, η Τουρκία κάθε χρόνο που περνάει γίνεται ισχυρότερη και αν δεν κάνουμε τώρα, την επόμενη φορά οι συνθήκες για την Ελλάδα θα είναι πολύ χειρότερες. Αυτό ήταν, όπως είπαμε, ένα είδος ιδιότυπου ψυχολογικού πολέμου πάνω στην ελληνική κοινή γνώμη για να δεχθεί αυτά που θα πούμε παρακάτω. Στη συνέχεια, τον Ιούλιο του ιδίου έτους, του 2023, είχαμε τον Έλληνα Πρωθυπουργό να δίνει συνέντευξη σε τηλεοπτικό σταθμό στην κυρία Σία Κοσιόνη και να εγκαινιάζει μια νέα μέθοδο διπλωματίας, να προαναγγέλει υποχωρήσεις προτού καν αρχίσουν οι συνομιλίες για διαπραγματεύσεις. Εκεί λοιπόν μας ενημέρωσε ότι πιθανόν να έχουμε και υποχωρήσεις. Αυτό στις διαπραγματεύσεις δεν το λέει ο κορυφαίος διαπραγματευτής. Διαπραγματεύεται σκληρά και αν προκύψει, αν επιβληθεί υποχώρηση, τότε κρίνεται. Δεν το προαναγγέλεις. Εν πάση περιπτώσει, στη συνέχεια ακολούθησαν και άλλα δημοσιεύματα, όπως για παράδειγμα αποτρεπτικά της επέκτασης των χωρικών υδάτων στα 12 μίλια, λέγοντας ότι το Αιγαίο δεν είναι ελληνική λίμνη, ότι και η Τουρκία έχει δικαιώματα. Αυτό το ακούσαμε από κορυφαίους πολιτικούς παράγοντες του τόπου και ανθρώπους που χαράσουν την ελληνική εξωτερική πολιτική. Επειδή παρακολουθώ από το 1991 ανηλιπώς τα τουρκικά πράγματα, δεν άκουσα ποτέ Τούρκο αξιωματούχο να λέει για δικαιώματα της Ελλάδας στο Αιγαίο. Ποτέ. Το ακούσαμε αυτό στην Ελλάδα. Και αυτό μέρος της προετοιμασίας της ελληνικής κοινής γνώμης και μάλιστα άνθρωποι που χειρίστηκαν και είχαν στα χέρια τους τα ηνία της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής, για να φτάσουμε στις 8 Δεκεμβρίου του 2023, τότε που ενδεχομένως αυτοί που κανονάρχησαν τις εξελίξεις θεώρησαν ότι είχε οριμάσει και η ελληνική κοινή γνώμη και ήταν έτοιμη να δεχθεί μια ελληνοτουρκική προσέγγιση, θα δούμε κάπου ποιους όρους, και έγινε η επίσκεψη του Ερντογάν στην Ελλάδα, ενώ είχαν σταματήσει για ένα μεγάλο διάστημα οι υπερπτήσεις στο Αιγαίο, των τουρκικών αεροσκαφών στο Αιγαίο και οι παραβιάσεις του ελληνικού εναέριου χώρου. Άρα είχαμε μια επιχείρηση επιρροής της ελληνικής κοινής γνώμης από δύο πλευρές, και από την ελληνική με τον τρόπο που προανέφερα, αλλά και από την τουρκική με την πάυση των παραβιάσεων στον ελληνικό εναέριο χώρο. Η Τουρκία είχε συγκεκριμένους λόγους που έκανε αυτή την κίνηση και σταμάτησε τις παραβιάσεις, αλλά και ήρθε κοντά στην Ελλάδα. Ήθελε να ανοίξει ο δρόμος για να πάρει τα F-16 Viper από τις ΗΠΑ, καθότι το προηγούμενο διάστημα του Έλληνα Πρωθυπουργού
συμπεριλαμβανομένου μία σειρά ανθρώπων και στην Ελλάδα και στην Ουάσιγκτον και στη Νέα Υόρκη κινήθηκαν μεθοδικά και στην ουσία μπλόκαραν στο Κογκρέσο την πώληση F-16 Viper, αεροσκαφών που η Ελλάδα ήδη έχει αποκτήσει και συνεχίζει να αποκτά με τον εξοχρονισμό των ελληνικών F-16. Η Τουρκία λοιπόν που έμεινε πίσω και φοβόταν και φοβάται ότι η Ελλάδα με τα F-16 Viper και με τα Rafale ότι θα έχει τον απόλυτο έλεγχο στο Αιγαίο, την ανάγκη φιλοτιμία ποιούμενη έπαψε τις παραβιάσεις για να αφαιρεθεί το επιχείρημα του ελληνικού λόμπι και όλων όσων επιχειρηματολογούσαν να μην δοθούν τα αεροσκάφη στην Τουρκία και επειδή παραβιάζει τον ελληνικό εναέριο χώρο, αυτή η προϋπόθεση βγήκε από το τραπέζι και έτσι διευκολύναμε την Τουρκία με την προσέγγιση και αυτό που υπογράψαμε στις 8 Δεκεμβρίου, διευκολύναμε την Τουρκία να αποκτήσει αυτά τα αεροσκάφη, τα F-16 Viper και μία παραγγελία περίπου 22-23 δισεκατομμυρίων δολαρίων που περισσότερη αξία έχουν οι βόμβες που θα μεταφέρουν αυτά τα αεροσκάφη παρά τα ίδια αεροσκάφη. Δηλαδή η Τουρκία για να εξασφαλίσει το οπλοστάσιό της για τις επόμενες δεκαετίες, με το οποίο απειλεί την Ελλάδα, έδωσε απίστευτα ποσά, περισσότερα από ό,τι για τα αεροπλάνα, για να προλάβει το ενδεχόμενο σε επόμενη φάση, μετά από μια ταξία του Ερντογάν ή του διαδόχου του, να προλάβει το ενδεχόμενο σε επόμενη φάση ενός ή κανονικού ή άτυπου εμπάργου από τις ΗΠΑ. Έτσι λοιπόν φτάσαμε στις 8 Δεκεμβρίου και εκεί υπογράφηκε η διακήρυξη των Αθηνών φιλίας και συνεργασίας Ελλάδας και Τουρκίας. Καταρχάς η διακήρυξη αυτή υπογράφηκε με ενώ υπήρχαν δύο προϋποθέσεις οι οποίες είναι απαγορευτικές. Η μία είναι το casus belli και η δεύτερη είναι η συνεχόμενη κατοχή της Κύπρου. Δεν είναι δυνατόν να μιλάμε για διακήρυξη φιλίας μεταξύ της Ελλάδας και της Τουρκίας όταν η Τουρκία έχει ενεργό casus belli εις βάρος της Ελλάδας και όταν συνεχίζει να κρατάει την Κύπρο, να κατέχει το 40% περίπου της Κύπρου με 40.000 στρατό, μια παράνομη κατοχή και με συνεχόμενα εγκλήματα πολέμου από πλευράς της Τουρκίας, με την δημογραφική αλλίωση που επιχειρεί στον πληθυσμό των κατεχομένων και την εγκατάσταση δεκάδων χιλιάδων επίκων στις ελληνικές περιουσίες, με τη λαιλασία των ελληνικών περιουσιών, με τη λαιλασία και τη βεβήλωση των ελληνικών μνημείων στα κατεχόμενα. Εν πάση περιπτώσει υπογράφηκε αυτή η διακήρυξη φιλίας μεταξύ της Ελλάδας και της Τουρκίας στις 8 Δεκεμβρίου. Και μάλιστα προπαγανδίστηκε, έγινε προπαγάνδα για να παρουσιαστεί αυτή η διακήρυξη ως πανάκια που θα φέρει την ειρήνη στην περιοχή και η Τουρκία θα συμμορφωθεί με αυτά που συμπεριλαμβάνονται μέσα στη διακήρυξη. Μεταξύ άλλων, η διακήρυξη λέει ότι οι δύο πλευρές δεσμεύονται να αποφύγουν δηλώσεις και ενέργειες οι οποίες έρχονται σε αντίθεση με το περιεχόμενο της διακήρυξης και μπορεί να προκαλέσουν ένταση και να διαταράξουν την ειρήνη στην περιοχή. Αυτό λοιπόν υπογράφηκε, το διαβάσαμε, καλή την πίστη, αλλά δεν υπήρχε ένα πλαίσιο, δηλαδή ποιες δηλώσεις ή ενέργειες είναι αυτές που θεωρούνται ότι παραβιάζουν και ποιες αυτές που δεν παραβιάζουν. Και έτσι γίναμε μάρτυρες των εξής δηλώσεων ή ενεργειών από πλευράς της Τουρκίας από τις 8 Δεκεμβρίου μέχρι σήμερα, μέχρι τώρα που γράφεται αυτή η εκπομπή. Πρώτον, ο Υπουργός Άμυνας της Τουρκίας στις 2 Ιανουαρίου του 2024, απευθύνοντας πρωτοχρονιάτικο μήνυμα στα στελέχη και στο προσωπικό του τουρκικού πολεμικού ναυτικού, τους είπε ότι εσείς είστε οι υπερασπιστές της γαλάζιας πατρίδας
και θα φέρετε σε πέρα στην αποστολή της γαλάζιας πατρίδας, τελειώνοντας το μήνυμά του και τελειώνει το μήνυμά του λέγοντας ότι εσείς θα κάνετε την Τουρκία μεγάλη. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Η γαλάζια πατρίδα, η επίκληση της γαλάζιας πατρίδας, η αναφορά στο δόγμα της γαλάζιας πατρίδας, που γαλάζια πατρίδα σημαίνει το μισό Αιγαίο βαμμένο στα χρώματα της γαλάζιας πατρίδας, και μέσα σε αυτό υπάρχουν και τα ελληνικά νησιά. Και με τη γαλάζια πατρίδα στην ουσία τσαλακώνονται, λαιλατούνται τα κυριαρχικά δικαιώματα της Ελλάδας και, όπως θα δούμε παρακάτω, αμφισβητείται και η εθνική κυριαρχία. Άρα έχουμε την πρώτη παραφωνία και δεν βγαίνει καμία φωνή από την Αθήνα, που σημαίνει η γαλάζια πατρίδα, το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας δεν έρχεται σε αντίθεση με το, αφού δεν αντέδρασε η Αθήνα, αυτό συνάγεται, ότι δεν έρχεται σε αντίθεση με τη διακήρυξη. Στη συνέχεια λοιπόν έχουμε πολλές αναφορές και από τον ίδιο τον Ερντογάν, αλλά και από τον Γκιουλέρ και από άλλους ανώτατους αξιωματούχους και αξιωματικούς των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων, τον Υπουργό Ενέργειας, αλλεπάλληλες αναφορές στο δόγμα της γαλάζιας πατρίδας, το οποίο είναι το δόγμα μέσω του οποίου, χωρίς πόλεμο, με έναν τρόπο, ας μας επιτραπεί η λέξη βελούδινο, η Τουρκία θα ιδιοποιηθεί το μισό Αιγαίο, συγκεκριμένα εκείνο το τμήμα του Αιγαίου που είναι βαμμένο στα χρώματα της γαλάζιας πατρίδας. Στη συνέχεια είχαμε τρεις υπουργεία της Ελλάδας, το Υπουργείο Περιβάλλοντος, το Υπουργείο της Αγροτικής Ανάπτυξης και το Υπουργείο Οικονομικών, αν δεν κάνω λάθος, έκαναν μία δήλωση και ανακήρυξαν, ή μάλλον δήλωσαν, ότι η Ελλάδα έχει πρόθεση να οριοθετήσει 2 θαλάσσια πάρκα, ένα στο νότιο και κεντρικό Αιγαίο και ένα στο Ιόνιο. Είχαμε τότε από την Τουρκία σφοδρή αντίδραση, μάλιστα κυκλοφόρησαν και κάποιοι χάρτες σε ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Είχαμε σφοδρή αντίδραση από το Τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών, το οποίο αμφισβήτησε το δικαίωμα της Ελλάδας να οριοθετήσει θαλάσσια πάρκα στο Αιγαίο, δεδομένου ότι με βάση την ανακοίνωση του τουρκικού ΙΠΕΞ στην περιοχή υπάρχουν νησιά των οποίων η κυριαρχία είναι αμφισβητούμενη. Δηλαδή η θεωρία των 152 νησιών, νησίδων και βραχονησίδων, των οποίων η κυριαρχία δεν έχει παραχωρηθεί στην Ελλάδα εγγράφος και επωνύμως με κάποια διεθνή συμφωνία. Αυτή είναι η... Άρα εδώ βλέπουμε ότι δεν αναγνωρίζει η Τουρκία και θεωρεί ότι δεν συνάδει με την διακήρυξη των Αθηνών η οριοθέτηση θαλασσίων πάρκων στο Αιγαίο. Στη συνέχεια έχουμε την αναφορά πριν από λίγες μέρες στη 15η Σύνοδο του Οργανισμού Ισλαμικής Συνεργασίας του Τούρκου Υπουργού Εξωτερικών Χακάν Φιντάν, ο οποίος μίλησε για την παραβίαση των δικαιωμάτων των Τούρκων της Δυτικής Θράκης. Άλλη μία δήλωση που η Τουρκία θεωρεί ότι δεν έρχεται σε αντίθεση με τη διακήρυξη των Αθηνών. Μετά έχουμε την άσκηση Θαλασσόλικος, διεξαγωγή της άσκησης Θαλασσόλικος και της άσκησης Εφές. Εδώ, όπως προκύπτει από τις ανοιχτές πηγές, δεν λέμε κάποια απόρριτα, η άσκηση Θαλασσόλικος είναι εφαρμογή επιχειρησιακών σχεδίων της Τουρκίας στο Αιγαίο, έχει ως στόχο το θαλάσσιο έλεγχο από το τουρκικό πολεμικό ναυτικό ολόκληρο του Αιγαίου, γιατί θα γίνει με 100 πλοία, με υποβρύχια, με αεροπλάνα, με ελικόπτερα αυτή η άσκηση. Και στη συνέχεια παράλληλα έχουμε την άσκηση Εφές, η οποία άσκηση Εφές προβλέπει την κατάληψη μιας βασικής ελληνικής νήσου. Αυτό είναι το σενάριο, το γνωρίζουν εχθροί και φίλοι, εχθροί και σύμμαχοι της Ελλάδας που παρακολουθούν αυτή την άσκηση με παρατηρητές, και έχουμε τις ημέρες αυτές μέχρι τέλος του μηνός, περίπου στο τέλος του μηνός, τη διεξαγωγή αυτών των 2 ασκήσεων. Δηλαδή πρόκειται για ασκήσεις οι οποίες
είναι εφαρμογή σχεδίων που προβλέπουν την κατάληψη ελληνικού νησιού. Κανονική, αποβατική, αεροποβατική και αεροκίνητη επιχείρηση. Μια διακλαδική επιχείρηση μεγάλης κλίμακας. Εδώ λοιπόν πληροφορούμαστε ότι η τουρκική πλευρά ενέταξε τις ασκήσεις αυτές στα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Και ναι, όσο και αν σας φαίνεται περίεργο και παράξενο, η ελληνική πλευρά το δέχθηκε. Στην ουσία νομιμοποίησε τα τουρκικά επιχειρησιακά σχέδια εναντίον νησιών της πατρίδας μας με αυτόν τον τρόπο. Και τέλος έχουμε και το κερασάκι στην τούρτα, την μετατροπή της μονής της χώρας σε τζαμί 3-4 μέρες πριν να επισκεφθεί ο Έλληνας Πρωθυπουργός την Άγκυρα. Εδώ λοιπόν αυτά που παραθέσαμε, και υπάρχει και σωρία άλλων δηλώσεων και ενεργειών της Τουρκίας, επιλεκτικά παραθέσαμε ορισμένα. Για παράδειγμα, υπάρχει η δέσμευση στο κεντρικό Αιγαίο μιας τεράστιας περιοχής με ναύτεξ από πλευράς της Τουρκίας για να διεξάγει εκεί ασκήσεις έρευνας και διάσωσης, ενώ αυτή η περιοχή δεν ανήκει στην ζώνη έρευνας και διάσωσης που αναγνωρίζεται στην Τουρκία είτε από τον ΑΙΚΑΟ ή από τον ΑΕΜΟ. Εδώ λοιπόν άλλη μια παράβαση της Τουρκίας, και όλα αυτά που καταγράψαμε και άλλα τόσα θεωρητικά, αφού τα κάνει η Τουρκία, δεν έρχονται σε αντίθεση, δεν παραβιάζουν τις αρχές της διακήρυξης των Αθηνών, και φαίνεται ότι δεν ενοχλείται και η Ελλάδα, διότι είδαμε ότι η επίσκεψη στην Άγκυρα γίνεται κανονικά και εν πάση περιπτώσει θα μπορούσε να γίνει ενδεχομένως αν είχαμε πράξει τις προβεί στις απαραίτητες διπλωματικές ενέργειες σε κάθε παραβίαση της διακήρυξης των Αθηνών που προβαίνει η τουρκική πλευρά, όπως η τουρκική πλευρά προέβη σε ενέργειες εναντίον της Ελλάδας με δηλώσεις και με διαβήματα, όταν εμείς διακηρύξαμε την πρόθεσή μας να κάνουμε τα θαλάσσια πάρκα. Υπό αυτή την έννοια, πραγματικά υπάρχουν τεράστια ερωτηματικά και για τη διαδικασία που ξεκίνησε από ελληνικής πλευράς και από τουρκικής πλευράς, που κορυφώθηκε με τον διακήρυξη των Αθηνών, και τίθενται δύο ερωτήματα. Πρώτον, με βάση ποιον εθνικό στρατηγικό σχεδιασμό η Ελλάδα κινήθηκε σε αυτή την κατεύθυνση και ποιοι εθνικοί στόχοι, μείζονες εθνικοί στόχοι εξυπηρετούνται, και από την άλλη πλευρά με βάση ποιον εθνικό στρατηγικό σχεδιασμό η Τουρκία προέβη στην κίνηση να προσεγγίσει την Ελλάδα και ποιοι εθνικοί στρατηγικοί στόχοι της Τουρκίας εξυπηρετούνται από αυτή τη διαδικασία. Εμείς δεν γνωρίζουμε την εθνική στρατηγική της Ελλάδας, γνωρίζουμε όμως της Τουρκίας, γιατί οι Τούρκοι τα λένε κιόλας. Και μάλιστα λένε ότι εθνικός στρατηγικός στόχος είναι τα 12 μίλια, που φαίνεται ότι η Ελλάδα ατύπως μέχρι στιγμής έχει απεμπολίσει αυτό το δικαίωμα, ατύπως, δεν έχουμε κάνει χρήση. Άρα η Τουρκία με αυτή τη διαδικασία φαίνεται ότι πάει πιο κοντά σε αυτόν τον μείζωνα εθνικό στρατηγικό στόχο, και επίσης εθνικός στρατηγικός στόχος είναι η διχοτόμηση του Αιγαίου. Και με τις κινήσεις που κάνει με τη γαλάζια πατρίδα, η Τουρκία φαίνεται ότι πλησιάζει να πετύχει αυτόν τον στόχο, με δεδομένο ότι δεν έχουμε και αντίδραση από την Ελλάδα. Μάλιστα, η Τουρκία προέβη λίγες μέρες πριν από την επίσκεψη του Έλληνα Πρωθυπουργού στην Άγκυρα, προέβη σε μία πράξη η οποία πραγματικά θα έπρεπε να έχει αφήσει άναυδη την ελληνική κυβέρνηση και την ελληνική κοινωνία. Ενέταξε το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας στο εκπαιδευτικό πρόγραμμα της 12ης τάξης του τουρκικού λυκείου. Δηλαδή, οι μαθητές, μιλούμε για εκατομμύρια μαθητές, επί σειράν ετών στο μέλλον, από φέτος και στο μέλλον, θα διδάσκονται τα δίκαια σε εισαγωγικά της Τουρκίας, τα δικαιώματα και τα συμφέροντα, δίκαια δικαιώματα και συμφέροντα, όπως τα λένε οι Τούρκοι, στα όρια της γαλάζιας πατρίδας. Δηλαδή, θα έχουμε μετά από 10-15 χρόνια μια γενιά Τούρκων, πολλών εκατομμυρίων Τούρκων,
οι οποίοι θα έχουν πιστέψει, θα το έχουν διαβάσει στα σχολεία τους, θα έχουν δει τους σχετικούς χάρτες, το γράφει μέσα το πρόγραμμα ότι θα επιδεικνύονται οι χάρτες στους μαθητές. Θα έχουμε λοιπόν μια τουρκική κοινωνία μέσα σε 5, 10 ή σε 2 δεκαετίες, μια τουρκική κοινωνία η οποία θα έχει διδαχθεί και θα έχει εμπεδώσει μέσα της τα δίκαια δικαιώματα και τα συμφέροντα της Τουρκίας στη γαλάζια πατρίδα, και τότε η Ελλάδα θα έρθει αντιμέτωπη με ένα πρόβλημα που θα έχει πανομοιότυπα χαρακτηριστικά όσον αφορά την αντιμετώπιση του, τη δυσκολία αντιμετώπισης του με το πρόβλημα που αντιμετωπίσαμε με το μακεδονισμό. Διότι ο μακεδονισμός μέχρι την απόφαση του Τίτο δεν υπήρχε, μπήκε στα σχολεία, οι άνθρωποι όλοι το γνωρίζουν. Όποιος ανοίξει μία εγκυκλοπαίδεια θα δει ότι είναι Σλάβοι και συγκεκριμένα Βούλγαροι. Έτσι αυτό αποκαλούνταν μέχρι το 44-45 και στη συνέχεια μέσα από τα βιβλία της ιστορίας ανδρώθηκαν γενές και γενές με την έννοια του μακεδονισμού και σήμερα το πρόβλημα έχει πάρει τις διαστάσεις που ξέρουμε. Το ίδιο ακριβώς θα κληθούμε να αντιμετωπίσουμε και με το θέμα της γαλάζιας πατρίδας, για το οποίο η Ελλάδα, εξ όσων γνωρίζουμε, επισήμως ή φανερά, δεν έχει κάνει ακόμα διάβημα στην Τουρκία. Αυτά λοιπόν για την επίσκεψη του Έλληνα Πρωθυπουργού. Εμείς ως Έλληνες ευχόμαστε όποιος Έλληνας Πρωθυπουργός περνάει τα σύνορα και βγαίνει σε αποστολή, θεωρούμε ότι είναι εθνική αποστολή, ευχόμαστε η αποστολή αυτή να πετύχει στην Άγκυρα. Είμαστε όμως υποχρεωμένοι να επισημάνουμε το προβληματικό του όλου εγχειρήματος και νομίζω ότι αυτό προσπαθήσαμε να πράξουμε αυτό το πρώτο μέρος της εκπομπής μας. Να περάσουμε τώρα σε ένα δεύτερο θέμα. Το δεύτερο θέμα είναι η επίσκεψη του Αλβανού Πρωθυπουργού στην Ελλάδα, η οποία επίσκεψη γίνεται την ώρα που προβάλλεται αυτή η εκπομπή. Εξ όσων γνωρίζουμε, έρχεται απρόσκλητος, θα κάνει, θεωρείται δηλαδή ιδιωτικού χαρακτήρα η επίσκεψή του. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός είπε ότι δεν προτίθεμαι να απαγορεύσω την επίσκεψη του Αλβανού Πρωθυπουργού. Εξ όσων διαβάσαμε, με βάση αυτά που διαβάσαμε στα δημοσιεύματα, ζήτησε ή απείλησε αν δεν του δοθεί χώρος να κάνει την συνάντηση με αλβανικής καταγωγής πολίτες που κατοικούν στην Ελλάδα, Αλβανούς πολίτες που κατοικούν στην Ελλάδα, στην πλατεία Συντάγματος, ζήτησε την πλατεία Κοτζιά από τον Δήμαρχο των Αθηναίων, ζήτησε το στάδιο ειρήνης και φιλίας και τελικώς του δόθηκε το κλειστό του Γαλατσίου. Εκεί αναμένεται να συγκεντρωθούν 4-5 χιλιάδες Αλβανοί. Είναι μια προεκλογική κίνηση που κάνει ένα χρόνο πριν από τις εκλογές. Φαίνεται υπάρχουν άλλα ήθη στην Αλβανία και μάλιστα γίνεται αυτή η κίνηση σε μια περίοδο που η Ελλάδα παραμένει θεατής της λαιλασίας των ελληνικών περιουσιών, είτε από ανθρώπους που είναι στο περιβάλλον του Αλβανού Πρωθυπουργού, είτε από κανονικούς μαφιόζους, παίρνουν ελληνικές περιουσίες από ελληνικές κοινότητες της Βορείου Ηπείρου, παύλα Νότιας Αλβανίας, τις δίνουν σε συμφέροντα του περιβάλλοντος Ράμα και της μαφίας και φυσικά κρατείται τόσους μήνες στη φυλακή ο Μπελέρη, ένα χρόνο δηλαδή, ο οποίος είναι εκλεγμένος δήμαρχος, του στερούν το δικαίωμα να αναλάβει τα καθήκοντά του για ένα αδίκημα που το κατηγορητήριο λέει ότι διέπραξε με 320 ευρώ προσπάθησε να εξαγοράσει 4 ψήφους. Μία υπόθεση στημένη από την αλβανική αστυνομία, όπως ομολόγησε ο ίδιος ο δράστης, ο οποίος πρόσφερε τις 4 ψήφους και λέει ότι πήρε ή του προτάθηκαν τα 320 ευρώ. Εν πάση περιπτώσει, εδώ θα πρέπει και η ελληνική κυβέρνηση και το ελληνικό πολιτικό σύστημα να αναρωτηθεί τι δεν πράττει σωστά. Η Ελλάδα ταπεινώνεται από χώρες απείρως ασθενέστερες από κάθε άποψη από την Ελλάδα, ταπεινώθηκε από τα Σκόπια, θα δούμε παρακάτω, ταπεινώνεται από την Αλβανία, διπλή ταπείνωση, δηλαδή ενώ κρατάει τον Μπελέρη στη φυλακή, ο Ράμα έρχεται με
να πω μια λαϊκή έκφραση, με τον τζαμπουκάτο στην Αθήνα, και μάλιστα κυκλοφόρησε και ένα βιντεάκι, ένα διαφημιστικό που δείχνει την Ακρόπολη, δείχνει αλβανικούς χορούς, θέλοντας να κάνει συνειρμούς που δεν θα ήθελα να τους αναφέρω στην εκπομπή μας. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, ο Ράμα έκανε και δήλωση, απάντηση στη δήλωση του Έλληνα Πρωθυπουργού ότι δεν προτίθεται να απαγορεύσει την συγκέντρωση Αλβανών πολιτών και την εκδήλωση, την προεκλογική εκδήλωση που θέλει να κάνει στην Ελλάδα. Έγραψε λοιπόν στο Twitter: «Είναι πολύ περίεργο να ακούω τις δηλώσεις της ελληνικής αντιπολίτευσης, ενώ μπορώ να κατανοήσω πλήρως την οπτική που μεταφέρει ο Έλληνας Πρωθυπουργός». Και πρόσθεσε ότι η έντονη αντίθεση στις απόψεις για το ίδιο θέμα ρίχνει φως στο γιατί κάποιοι είναι στην αντιπολίτευση, ενώ σε άλλους ανατίθεται η διακυβέρνηση της χώρας από το λαό. Στη συνέχεια σημειώνει ότι, όπως σωστά τόνισε ο Πρωθυπουργός Μητσοτάκης, η Ελλάδα παραμένει μια δημοκρατική χώρα, όπου ηγέτες από άλλα δημοκρατικά έθνη μπορούν να επισκεφθούν, να συναντηθούν με συμπατριώτες τους και να τους επενέσουν για τη σκληρή δουλειά τους και την πολύτιμη συνεισφορά τους, όχι μόνο στη χώρα που κατοικούν, αλλά και στη δική τους πατρίδα. Σύμφωνα με τον Αλβανό Πρωθυπουργό, η επικείμενη επίσκεψή μου στην Αθήνα την Κυριακή 12 Μαΐου δεν σχετίζεται με τα εσωτερικά θέματα της Ελλάδας, τις εκλογές για το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο στην Ελλάδα ή οποιαδήποτε συγκεκριμένα αφηγήματα που μπορεί να κεντρίζουν το ενδιαφέρον Ελλήνων πολιτικών, αλλά δεν περιλαμβάνονται στην κυβερνητική ατζέντα της Αλβανίας. Συνεχίζοντας, σημειώνει ότι αυτή η επίσκεψη είναι μέρος μιας μακροχρόνιας προγραμματισμένης σειράς επισκέψεων σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες, συμπεριλαμβανομένης της Αθήνας, για να συνεργαστώ με Αλβανούς που ζουν στο εξωτερικό και να μοιραστώ την υπερηφάνεια της Αλβανίας για αυτούς και το Vision Albania 2030. Όλα αυτά αφορούν την επίσκεψή μου στη φίλη γείτονα Ελλάδα. Τα υπόλοιπα είναι απλώς θόρυβος για το παρασκήνιο. Εδώ λοιπόν να πούμε το εξής, ότι σε προεκλογική περίοδο, ένα μήνα πριν από τις ευρωεκλογές, και με τον Μπελέρη στη φυλακή, μια κρίση που είναι σε εξέλιξη, λογικό ήταν να ακούσει τις παρενέσεις της Αθήνας και να μην έρθει ο Ράμα. Ο Ράμα παρόλα αυτά έγραψε στα παλαιότερα των υποδημάτων του τις παρενέσεις του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών και ήρθε στην Ελλάδα. Όσο δε γιατί το επιχείρημα του Έλληνα Πρωθυπουργού ότι η Ελλάδα είναι δημοκρατική χώρα, και η Γερμανία είναι δημοκρατική χώρα. Όμως απαγόρευσε προεκλογικές συγκεντρώσεις του Ερντογάν στη Γερμανία. Και κανείς δεν κατηγόρησε τη Γερμανία ότι δεν είναι δημοκρατική χώρα, άλλωστε είναι και πολύ αγαπημένη χώρα του ίδιου του κυρίου Μητσοτάκη. Απορώ ποιοι το συμβούλευσαν να πάρει αυτή την απόφαση. Να πάμε να δούμε λοιπόν το επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι, είχαμε εκλογές στα Σκόπια. Εκεί το κόμμα το ΒΜΡΟ, το κόμμα των εθνικιστών μακεδονιστών, πέτυχε μια σημαντική νίκη, περίπου 41% των ψήφων πήρε, και στη δεύτερη θέση κοντραχτυπιούνται το αλβανικό κόμμα του Αχμέτη και το κόμμα το σοσιαλδημοκρατικό που ήταν μέχρι πρόσφατα στην κυβέρνηση. Επίσης, στις προεδρικές εκλογές η υποψήφια του ΒΜΡΟ πήρε 64% έναντι του απερχόμενου του Πενταρόφσκι. Και η νεοεκλεγήσα πρόεδρος της Δημοκρατίας και ο πρωθυπουργός των Σκοπίων, ο αυριανός πρωθυπουργός, έχουν δηλώσει ότι αμφισβητούν την Συμφωνία των Πρεσπών, δεν θα δεχθούν ποτέ ότι είναι Μακεδόνες και θα μείνουν για πάντα Μακεδόνες, και δεν θα δεχθούν ποτέ να αναφέρουν την συνταγματική ονομασία Βόρεια Μακεδονία και θα λένε σκέτο Μακεδονία. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται ότι τα εκλογικά αποτελέσματα στην γειτονική μας χώρα, στα Σκόπια, είναι η απαρχή μιας νέας περίοδου στις σχέσεις με την γειτονική χώρα, την οποία θα κληθεί να διαχειριστεί η Αθήνα εν ώψη της ευρωπαϊκής πορείας
των Σκοπίων προς τις Βρυξέλλες. Στο δεύτερο μέρος της εκπομπής θα ξεκινήσουμε το δεύτερο μέρος της εκπομπής με μία συνοπτική αναφορά στα τεκτενόμενα στη λωρίδα της Γάζας και στον πόλεμο που είναι σε εξέλιξη μεταξύ του Ισραήλ και της Χαμάς. Να πούμε ότι εδώ και αρκετές εβδομάδες υπήρχε μία φημολογία ότι το Ισραήλ προετοιμάζει επιχείρηση εναντίον της Ράφα. Να υπενθυμίσουμε στους τηλεθεατές ότι ο πόλεμος στη Γάζα μέχρι στιγμής είχε τρεις φάσεις. Στην πρώτη φάση ο Ισραηλινός στρατός εξουδετερώσε τη Χαμάς στην πόλη της Γάζας που βρίσκεται στο βόρειο κομμάτι. Στη συνέχεια κινήθηκε στο κεντρικό τμήμα της Γάζας. Όταν εξουδετερώσε και εκεί τις μονάδες της Χαμάς, κινήθηκε στην νότιο-δυτική πλευρά της Γάζας. Εκεί λοιπόν, αφού εξουδετερώσε και εκεί τις δυνάμεις της Χαμάς, έμεινε ένα κομμάτι το οποίο δεν είχε κτυπήσει ο Ισραηλινός στρατός και είναι η πόλη της Ράφας. Η πόλη της Ράφας έχει μια ιδιαιτερότητα. Καταρχάς εκεί συγκεντρώθηκε περίπου 1,4 εκατομμύρια. Εκτός από τους κατοίκους της Γάζας συγκεντρώθηκαν και άλλοι εκτοπισμένοι από τις τρεις προηγούμενες περιοχές που αναφέραμε και με αποτέλεσμα η πόλη να αριθμεί περίπου 1,5 εκατομμύρια, 1,4 εκατομμύρια κατοίκους. Γιατί έχει ιδιαιτερότητα η Ράφα? Η Ράφα βρίσκεται, στη Ράφα βρίσκεται και το πέρασμα, το μοναδικό πέρασμα, το οποίο ελέγχεται από τη μία πλευρά από την Αίγυπτο και από την άλλη πλευρά από την διοίκηση της Γάζας, εμπροκειμένου από τη Χαμάς. Εκεί λοιπόν, σύμφωνα με τον Ισραηλινό στρατό, ήταν απαραίτητη η επιχείρηση στην Ράφα γιατί έμειναν 4 ανέπαφα τάγματα της Χαμάς μέσα στην Ράφα μαζί με το 1,5 εκατομμύριο κόσμο και θα έπρεπε να εξουδετερωθούν για να περάσει ο πόλεμος στη συνέχεια σε μια άλλη φάση όπου τα εναπομείναντα τμήματα της Χαμάς θα τα εξουδετερώνει ο Ισραηλινός στρατός με εφόδους και όχι με μεγάλες στρατιωτικές επιχειρήσεις. Ενώ ήταν σε εξέλιξη οι σχεδιασμοί και οι προετοιμασίες για την εισβολή στη Ράφα, ταυτοχρόνως είχαμε και κύκλους διαπραγματεύσεων. Από τη μία πλευρά ήταν το Ισραήλ, από την άλλη πλευρά η Χαμάς και στο κέντρο ήταν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, η Αίγυπτος και το Κατάρ. Δηλαδή οι τρεις διαμεσολαβητές έπαιρναν από τη μία πλευρά τις απόψεις για το σχέδιο που ήταν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, το μετέφεραν στην άλλη πλευρά και φτάσαμε όντως στο τέλος της προηγούμενης εβδομάδας. Η Χαμάς για πρώτη φορά εξέπεμψε θετικά μηνύματα για το υποκρίσιν σχέδιο. Το οποίο σχέδιο εκεχηρίας τι προβλέπει? Προβλέπει καταρχάς, είναι 3 φάσεων. Η πρώτη φάση προβλέπει εκεχηρία 40 ημερών και απελευθέρωση ομήρων, των μισών περίπου ομήρων ή μέρος των ομήρων. Στη δεύτερη φάση είναι άλλοι 42 μέρες και απελευθέρωση κι άλλων ομήρων. Στην τρίτη φάση είναι άλλες 42 μέρες απελευθέρωση παράδοση των νεκρών και από τη μία και από την άλλη πλευρά. Και σε αυτές τις φάσεις προβλέπονται και άλλες διαδικασίες όπως αποχώρηση των Ισραηλινών στρατευμάτων και εξέταση σχεδίου ενός 5ετούς σχεδίου για την επόμενη μέρα στη Γάζα. Ενώ λοιπόν είχαμε τα θετικά μηνύματα, την Κυριακή ο Πρωθυπουργός δέχθηκε στο γραφείο του τον Υπουργό Εθνικής Ασφάλειας, τον Ιταμάρ Μπεν Γκβίρ, ένας ηγέτης ενός κόμματος ακροδεξιού και υπερεθνικιστικού, ο οποίος εκβίασε, από ό,τι ο ίδιος είπε, εξερχόμενος από το γραφείο του Νετανιάχου, είπε ότι δεσμεύτηκε να μην δεχθεί όπως απαιτούμε ούτε συμφωνία με τη Χαμάς και ούτε ακύρωση της επιχείρησης στη Ράφα. Και αμέσως μετά, τη Δευτέρα, είδαμε την Χαμάς να δηλώνει ότι κάνει δεκτό το σχέδιο που προαναφέραμε, το Ισραήλ να δηλώνει ότι αυτή τη φορά δεν το κάνει το ίδιο, δεν δέχεται το ίδιο αυτό το σχέδιο και το βράδυ της Δευτέρας αρχίζει
η αεροπορική επιδρομή στην Ανατολική Ράφα, αφού προηγουμένως είχε ζητηθεί η εκένωση αυτής της περιοχής από 100-150.000 ανθρώπους, άρχισαν οι αεροπορικοί βομβαρδισμοί. Το πρωί ξεκίνησαν βομβαρδισμοί πυροβολικού την Τρίτη και κατέλαβαν τα άρματα μάχης του Ισραηλινού στρατού την συνοριακή πύλη της Ράφας, από την οποία διέρχεται το κύριο μέρος της ανθρωπιστικής βοήθειας, όχι μόνο για τη Ράφα, για όλη τη λωρίδα της Γάζας. Και έτσι ξεκίνησε αυτή η επιχείρηση και είχαμε αντίδραση από τις ΗΠΑ για πρώτη φορά στην ιστορία των σχέσεων ΗΠΑ και Ισραήλ. Είχαμε άρνηση παράδοσης οπλισμού, κυρίως πυρομαχικών, από πλευράς των ΗΠΑ στο Ισραήλ, με το σκεπτικό ότι αυτές οι βόμβες που αρνήθηκαν να παραδώσουν οι ΗΠΑ χρησιμοποιούνται εναντίον αμάχων στη Γάζα. Ο στόχος των ΗΠΑ είναι διπλός. Ο ένας είναι να αποτραπεί η επιχείρηση μεγάλης κλίμακος, γιατί μέχρι στιγμής δεν έχει γίνει η επιχείρηση μεγάλης κλίμακος στη Γάζα, και δεύτερον να πιεστεί το Ισραήλ να δεχθεί τη συμφωνία κατάπαυσης του πυρός. Πάντως, ο Τζο Μπάιντεν παραδέχθηκε κατά τη διάρκεια συνέντευξής του στο CNN ότι έχουν σκοτωθεί άμαχοι στη Γάζα εξαιτίας των αμερικανικών βομβών και έθεσε για πρώτη φορά όρους στη συνέχιση της στρατιωτικής βοήθειας στο Ισραήλ. Αν μπουν στη Ράφα, δεν θα παραδώσω όπλα που χρησιμοποιούνται εναντίον πόλεων, είπε ο κύριος Μπάιντεν, καθώς ο Ισραηλινός στρατός ανέφερε πως προετοιμάζει περιορισμένης έκτατης επιχείρησης στη Ράφα, όπου ο ΙΕ φοβάται νέο λουτρό αίματος. Ανώτερος Αμερικανός αξιωματούχος, υπό τον όρο της στήρησης της ανωνυμίας του, δήλωσε την περασμένη εβδομάδα ότι ανεστάλησαν οι παραδόσεις 1.800 βομβών 2.000 λιβρών και 1.700 βομβών 500 λιβρών στον Ισραηλινό στρατό. Νωρίτερα αυτήν την εβδομάδα οι Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις ανέπτυξαν άρματα. Είπαμε ότι μπήκαν στην Ράφα, στην Ανατολική Ράφα, και κατέλαβαν την συνοριακή πύλη, στην οποία πλέον κυματίζει η Ισραηλινή σημαία και ελέγχεται από τον Ισραηλινό στρατό και από τις Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις. Στο Κάιρο, την ίδια στιγμή, οι έμεσες διαπραγματεύσεις του Ισραήλ και της Χαμάς, στις οποίες μεσολαβούν το Κατάρ, η Αίγυπτος και η ΗΠΑ, ξανάρχισαν την Πέμπτη το πρωί, προκειμένου να εξευρεθεί συμβιβαστική λύση, να υπάρξει κατάπαυση του πυρός και να αποφευθεί επίθεση ευρείας κλίμακας στη Ράφα. Συνεχίστηκαν μέχρι το βράδυ της Πέμπτης, σύμφωνα με το μέσο ενημέρωσης Αλ Καχέρα, που πρόσκειται στην Αιγυπτιακή Υπηρεσία Πληροφοριών, το οποίο σχετικό άρθρο έκανε λόγο για σύγκληση απόψεων σε κάποια σημεία. Πάντως, ο Πρωθυπουργός του Ισραήλ, ο Μπεντζαμίν Νετανιάχου, συναντήθηκε την Πέμπτη με τον διευθυντή της CIA, τον William Burns, για να συζητήσει την πιθανή πάυση των στρατιωτικών επιχειρήσεων στη λωρίδα της Γάζας με αντάλλαγμα την απελευθέρωση ομήρων, δήλωσε Ισραηλινός αξιωματούχος. Η πλευρά της Χαμάς δηλώνει ότι το Ισραήλ είναι αυτό που κολυσιεργεί και δεν θέλει μία λύση στον πόλεμο, δεν θέλει την υπογραφή συμφωνίας για την εκεχηρία και για την ανταλλαγή ομήρων και κρατουμένων. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, ένα άλλο μέτωπο τείνει να ανοίξει, και αυτό στα βόρεια σύνορα του Ισραήλ με τον Νότιο Λίβανο, όπου από τις 7 Οκτωβρίου του 2023 συνεχίζονται οι αψημαχίες. Δηλαδή δεν έχουμε έναν κανονικό πόλεμο, έχουμε είτε εκτόξευση ρουκετών και άλλων βομβών και κατευθυνόμενων βλημάτων από τη Χεσμολάχ στο βόρειο Ισραήλ, και φυσικά έχουμε την απάντηση από το Ισραήλ, το οποίο έχει στοχοποιήσει υποδομές, κτίρια και στρατιωτικούς στόχους της Χεσμολάχ. Σύμφωνα με επίσημους υπολογισμούς του Λιβάνου, οι ζημιές
από τους βομβαρδισμούς του Ισραήλ σε αυτήν τη ζώνη του Νοτίου Λιβάνου που πλήττεται από τα Ισραηλινά πυρά έχουν φτάσει το 1,5 δισεκατομμύριο. 1 δισεκατομμύριο είναι οι ζημιές σε κατοικίες και κτίρια και 500 εκατομμύρια είναι οι ζημιές στις υποδομές του Νοτιού Λιβάνου. 90.000 άνθρωποι αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους και να κατοικήσουν σε πιο ασφαλείς περιοχές. Να πούμε ότι περίπου η ίδια έκταση είναι οι ζημιές και στην Ισραηλινή πλευρά, απλώς δεν έχουμε στοιχεία για την αξία, έχουμε όμως στοιχεία για τον αριθμό των κατοίκων που αναγκάστηκαν και αυτοί να εγκαταλείψουν τις κατοικίες τους και αυτοί ανέρχονται περίπου στις 90.000. Και έχουμε και μια δήλωση του Υπουργού Άμυνας, του Γιωάβ Γκαλάντ, ο οποίος μίλησε για θερμό καλοκαίρι στο βόρειο Ισραήλ, προαναγγέλλοντας μια ευρείας κλίμακας επιχείρηση εναντίον της Χεσμολάχ, που είναι ο κυριότερος αντίπαλος μετά τη Χαμάς που πολεμάει στη λωρίδα της Γάζας. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, ενώ πριν από λίγες μέρες είχε προηγηθεί η επίθεση του Ισραήλ στο προξενείο του Ιράν στη Δαμασκό, ακολούθησε η επίθεση του Ιράν με 300 κατευθυνόμενα βλήματα, πυράβλους κρούζ και μη επανδρωμένα αεροσκάφη εναντίον του Ισραήλ και στη συνέχεια η ανταπάντηση του Ισραήλ με επίθεση σε στρατιωτική βάση του Ιράν. Εκεί λοιπόν όλοι συμφωνούν, και οι Ιρανοί και οι Ισραηλοί αλλά και οι διεθνείς παρατηρητές, ότι έχουμε μία άνω τελεία. Δηλαδή προς στιγμήν δεν προβλέπεται ένας πόλεμος μεταξύ του Ισραήλ και του Ιράν που στην κυριολεξία θα έβαζε τη φωτιά ολόκληρη την περιοχή, όμως βλέπουμε ότι υπάρχουν ζητήματα τα οποία αναφύονται, όπως για παράδειγμα οι δηλώσεις του Συμβούλου του Αγιατολάχ Χαμενεή, δηλαδή του θρησκευτικού ηγέτη του Ιράν, ο οποίος δήλωσε ότι το Ιράν θα αναθεωρήσει το πυρηνικό του δόγμα σε περίπτωση που απειληθεί η ύπαρξη του Ισραήλ. Ο Καμάλ Χαράτζι λοιπόν, σύμβουλος του ανωτάτου ηγέτη της χώρας, δήλωσε τα εξής: «Δεν έχουμε αποφασίσει να κατασκευάσουμε πυρηνική βόμβα, αλλά αν απειληθεί η ύπαρξη του Ιράν, δεν θα υπάρχει άλλη επιλογή από το να αλλάξουμε το στρατιωτικό μας δόγμα». Παρότι ο ανώτατος ηγέτης του Ιράν, Αλί Χαμενεή, απαγόρευσε την ανάπτυξη πυρηνικών όπλων με φετφά, δηλαδή Ισλαμικό διάταγμα, τις αρχές του 2000, επαναλαμβάνοντας τη στάση του το 2000, είπε «Η κατασκευή και αποθήκευση πυρηνικών βομβών είναι λάθος και η χρήση τους είναι χαράμ, θρησκευτικά απαγορευμένη δηλαδή. Αν και διαθέτουμε πυρηνική τεχνολογία, το Ιράν την έχει αποφύγει σταθερά». Όμως ο Χαράτζι πρόσφατα δήλωσε «Σε περίπτωση επίθεσης στις πυρηνικές μας εγκαταστάσεις από το σιωνιστικό καθεστώς», έτσι ονομάζουν οι Ιρανοί το Ισραήλ, «η απόφασή μας, η αποτροπή μας θα αλλάξει και θα αποκτήσουμε πυρηνικά όπλα». Αυτά λοιπόν και με το μέτωπο Ισραήλ, Χαμάς, Χεσμολάχ, Ιράν και του λεγόμενου άξονα της αντίστασης, να πούμε ότι έχουμε μία νέα εξέλιξη, ότι το Ισραήλ διαπίστωσε ότι ορισμένος από τους πυράβλους και τα μη επανδρωμένα αεροσκάφη της μεγάλης επίθεσης του Ιράν εκτοξεύτηκαν από το Ιράκ. Γι' αυτό και ακολούθησαν κάποιοι βομβαρδισμοί σε κάποιους στόχους. Την εβδομάδα που πέρασε είχαμε 3 μη επανδρωμένα αεροσκάφη, τα οποία εκτοξεύτηκαν από το Ιράκ, από την Ισλαμική αντίσταση του Ιράκ, καθοδηγούμενη από την Τεχεράνη, εναντίον στόχων στην περιοχή του Ειλάτ, στο Ισραήλ. Είναι και αυτό μια νέα εξέλιξη. Μέχρι τώρα γνωρίζαμε ότι ο άξονας της αντίστασης που βομβάρδιζε το Ισραήλ ήταν, εκτός από τη Χαμάς, η Χεσμολάχ, ήταν η Χούθη, ήταν η Ισλαμική Τζιχάντ, τώρα μπήκε και η Ισλαμική αντίσταση του Ιράκ. Όσον αφορά τους Χούθη, κλιμακώνουν τις πυραυλικές τους επιθέσεις σε πλοία
που σχετίζονται με το Ισραήλ και μάλιστα έχουμε απειλές ότι θα κτυπήσουν ακόμα και πλοία στην Ανατολική Μεσόγειο που κινούνται να προσεγγίσουν λιμάνια του Ισραήλ. Τελειώσαμε με το μέτωπο λοιπόν του Ισραήλ με τον άξονα της αντίστασης και με το Ιράν. Να πάμε στις ΗΠΑ. Στις ΗΠΑ έχουμε προεκλογική περίοδο. Υπάρχουν δημοσκοπήσεις. Σε άλλες δημοσκοπήσεις έχουμε βραχία κεφαλή. Με βραχία κεφαλή προηγείται ο Biden. Σε πρόσφατη δημοσκόπηση του CNN, το οποίο είναι φιλικό προς το Δημοκρατικό Κόμμα, είχαμε μερικές μονάδες, εκατοστιαίες μονάδες μπροστά τον Τραμπ, ο οποίος Τραμπ το τελευταίο διάστημα κάθεται καθημερινά εκτός Τετάρτης και Σαββατοκύριακου στο εδόλιο του κατηγορούμενος για υπόθεση απάτης, για 32 κακουργήματα κατηγορείται, για αλλίωση στοιχείων για να πληρώσει $130.000 στην Stormy Daniels, μία καλλιτέχνη του ερωτικού κινηματογράφου, η οποία αποπειράθηκε με βάση την υπεράσπιση του Τραμπ να τον εκβιάσει στις εκλογές του 2016, να γράψει βιβλίο για ερωτικές σχέσεις μαζί του και για να εξασφαλίσει τη σιωπή της έκανε συμφωνία σιωπής που επιτρέπεται στις ΗΠΑ, όμως η πληρωμή έγινε με λάθος τρόπο, δηλαδή με παραποιημένα στοιχεία. Ο δικηγόρος ο οποίος συνήψε τη συμφωνία σιωπής τα ομολόγησε όλα στο FBI και έτσι άνοιξε ο δρόμος για να καθίσει στο εδόλιο του κατηγορουμένου ο Τραμπ. Εδώ λοιπόν είχαμε την προηγούμενη εβδομάδα την κατάθεση της καταγγέλουσας, της Stormy Daniels, την πρώτη μέρα που ήταν η δικηγόρη της κατηγορίας είπε αρκετά επιβαρυντικά στοιχεία εναντίον του Τραμπ. Τη δεύτερη μέρα όμως οι δικηγόροι του Τραμπ την πολιόρκησαν και προσπάθησαν να αποδείξουν, πιθανόν με κάποια επιτυχία, ότι η κατάθεσή της ήταν βρήθη ανακολουθιών και προσπάθησαν να πλήξουν την αξιοπιστία της. Κατά τα άλλα πέρασε το νομοσχέδιο με τα $61 δισεκατομμύρια στην Ουκρανία και ήδη από την πρώτη εβδομάδα μεταφέρονται οπλικά συστήματα στην Ουκρανία, όπου ο πόλεμος καλά κρατεί. Η Ρωσία έχει τακτικού χαρακτήρα εδαφικά κέρδη και δυτικά του Μπαχμούτ και δυτικά της Αυντέευκα, και κινδυνεύουν δύο σημαντικές πόλεις, το Σλαβιάνσκ και το Κραματόρσκ, που βρίσκονται κοντά, είναι δίδυμες πόλεις. Εάν πέσει το Τσασίβιαρ θα κινδυνεύσουν αυτές οι δύο πόλεις. Εν πάση περιπτώσει, ενώ υπάρχουν σημάδια αδυναμίας και δεν λέω κατάρρευσης του Ουκρανικού στρατού στο μέτωπο, έλλειψη πυρομαχικών, έλλειψη προσωπικού, είχαμε μία δήλωση από τον πρόεδρο της Γαλλίας, τον Εμμανουέλ Μακρόν, ο οποίος είπε ότι αν καταρρεύσει το μέτωπο και έχουμε έτοιμα από την Ουκρανία, θα εξετάσουμε το ενδεχόμενο να στείλουμε στρατεύματα στο έδαφος της Ουκρανίας, να πολεμήσουν εναντίον της Ρωσίας. Αυτό αποτέλεσε θριαλίδα των εξελίξεων, πυροδότησε αντιδράσεις από την ρωσική πλευρά και είχαμε δηλώσεις και από το Υπουργείο Άμυνας και της εκπροσώπου του Υπουργείου Εξωτερικών και του εκπροσώπου του Κρεμλίνου, του κυρίου Πεσκόφ, και του ιδίου του Πούτιν, ο οποίος έδωσε εντολή εν ώψη ενός τέτοιου ενδεχομένου, δηλαδή να πατήσουν νατοϊκά στρατεύματα στο έδαφος της Ουκρανίας, να γίνουν ασκήσεις και επιθεωρήσεις τακτικών πυρηνικών όπλων σε περιοχές που βρίσκονται κοντά στα σύνορα με την Ουκρανία. Ακολούθησε αντίστοιχη δήλωση από τον πρόεδρο της Λευκορωσίας, τον Λουκασέγκο, και τον Υπουργό Άμυνας της Λευκορωσίας, ο οποίος είπε ότι γίνονται επιθεωρήσεις ταυτόχρονα με τις αντίστοιχες επιθεωρήσεις στη Ρωσία σε μία ταξιαρχία Ισκαντέρ, που είναι
πύραυλοι που μπορούν να φέρουν πυρηνική κεφαλή και αεροσκαφών Σουχόι 25 που και αυτά μπορούν να φέρουν βόμβες με πυρηνική κεφαλή, τακτικά πυρηνικά όπλα δηλαδή. Να θυμίσουμε ότι από το 2023 με βάση διακρατική συμφωνία Ρωσίας-Λευκορωσίας έχουν μεταφερθεί με βάση τα δημοσιεύματα περίπου 100 τακτικά πυρηνικά όπλα στην Λευκορωσία. Είναι υπό τον έλεγχο της Ρωσίας, όμως υπάρχει πρωτόκολλο να χρησιμοποιηθούν από κοινού με τα στρατεύματα της Λευκορωσίας. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι πλησιάζουμε πραγματικά σε έναν πυρηνικό πόλεμο. Γίνονται προσπάθειες να έχουμε καθησυχαστικές δηλώσεις από πλευράς του ΝΑΤΟ, όπως για παράδειγμα η πιο πρόσφατη είναι η δήλωση του Γενικού Γραμματέα του Στόλτεμπεργκ, ο οποίος ανέφερε ότι μιλώντας με την Ιταλίδα Πρωθυπουργό, είπε τα εξής: το ΝΑΤΟ δεν προτίθεται να αναπτύξει δυνάμεις στην Ουκρανία. Όταν επισκέφθηκα την Ουκρανία την προηγούμενη εβδομάδα, δεν ζητήθηκαν δυνάμεις του ΝΑΤΟ από τους Ουκρανούς, αλλά μεγαλύτερη υποστήριξη, δήλωσε ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ Γιένς Στόλτεμπεργκ στο Ιταλικό πρακτορείο Άνσα. Δηλαδή, ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ είπε ότι δεν ζητήθηκαν τώρα, όμως δεν απέκλεισε, δεν ήταν κάθετος για να αποκλείσει τέτοιο ενδεχόμενο, αν και υπάρχουν δημοσιεύματα που λένε ότι στην επόμενη σύνοδο κορυφής που θα γίνει στην Ουάσιγκτον, όπου θα γιορταστούν και τα 75 χρόνια του ΝΑΤΟ, ότι εκεί θα εκδοθεί κοινό ανακοινωθέν που θα αποκλείει το ενδεχόμενο αποστολή στρατευμάτων στην Ουκρανία. Πάντως, στις 9 Μαΐου που είναι η μέρα της νίκης και έχουμε στην Κόκκινη Πλατεία την περίφημη παρέλαση που παρακολουθεί ο πρόεδρος της Ρωσίας, ο Βλαντιμίρ Πούτιν, μιλώντας επ' ευκαιρία της ημέρας της νίκης, έκανε αναφορά στην χρήση πυρηνικών όπλων και σε έναν πυρηνικό πόλεμο, σε έναν παγκόσμιο πόλεμο. Συγκεκριμένα είπε τα εξής: το μήνυμα ότι οι ένοπλες δυνάμεις της Ρωσίας αλλά και το πυρηνικό οπλοστάσιο της χώρας είναι πάντα σε πολεμική ετοιμότητα, έστειλε ο πρόεδρος της χώρας Βλαντιμίρ Πούτιν στην ομιλία του κατά τη διάρκεια της παρέλασης για την ημέρα της νίκης κατά τον Ναζί της Γερμανίας στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που εορτάζεται ως γνωστόν τις 9 Μαΐου. Στην ομιλία του στην Κόκκινη Πλατεία για την 79η επέτειο, ο Πούτιν παραδέχθηκε ότι η Ρωσία περνά μια δύσκολη περίοδο, αλλά ταυτόχρονα προσπάθησε να τονίσει τις στρατιωτικές δυνατότητες της Μόσχας, απευθυνόμενος περισσότερο πάντως στο εξωτερικό και λιγότερο στο εσωτερικό. Το μέλλον της μητέρας πατρίδας εξαρτάται από εμάς, και αυτό φέτος, την ημέρα της νίκης, είναι πιο ξεκάθαρο από ποτέ, είπε ο Πούτιν, συμπληρώνοντας με έμφαση: οι στρατηγικές μας δυνάμεις είναι πάντα σε στρατιωτική ετοιμότητα. Θα κάνουμε τα πάντα για να αποφύγουμε μια παγκόσμια σύγκρουση, αλλά δεν θα επιτρέψουμε σε κανέναν να μας απειλεί, συνέχισε στο ίδιο πνεύμα ο Βλαντιμίρ Πούτιν. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι ο πόλεμος στην Ουκρανία είναι σε ένα αδιέξοδο για τη Δύση και η Δύση προσπαθεί να βρει τρόπους να διαχειριστεί αυτό το αδιέξοδο. Το σχέδιο που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο τραπέζι, τουλάχιστον όπως συνάγεται, όπως εξάγεται από τα δημοσιεύματα και από τις ανοιχτές πηγές, είναι το εξής: να κάνει η Ουκρανία μια νέα επιστράτευση, να στρατολογήσει από 500.000 έως 1 εκατομμύριο Ουκρανούς, να εκπαιδευτούν, να μεταφερθούν οπλικά συστήματα και F-16 από τη Δύση στην Ουκρανία, να εκπαιδευτούν σε αυτά τα οπλικά συστήματα και την άνοιξη του 2025 να έχουμε μια νέα αντεπίθεση, με την ελπίδα ότι αυτή η αντεπίθεση δεν θα έχει την τύχη της αντεπίθεσης του 2023 που ήταν πλήρως αποτυχημένη. Εάν και σε αυτή την περίπτωση υπάρχει αποτυχία, τότε υπάρχει ένας μόνο δρόμος, είναι ο δρόμος της συνθηκολόγησης. Πάντως, υπάρχουν και αναφέρονται σοβαρά προβλήματα στην επιστράτευση που επιχειρείται, ήδη είναι σε εξέλιξη, ψηφίστηκε ο σχετικός νόμος στην Ουκρανία, καθότι το ηθικό του Ουκρανικού λαού
είναι πεσμένο, είναι 2 χρόνια και παραπάνω πόλεμος, υπάρχουν οι αποτυχίες στα μέτωπα. Εν πάση περιπτώσει το σχέδιο είναι αντεπίθεση την άνοιξη του 2025, εάν πετύχει θα εκδιώξουν τα ρωσικά στρατεύματα από τις περιοχές που έχουν καταλάβει και θα τελειώσει ο πόλεμος, εάν όχι θα έχουμε συνθηκολόγηση. Πάντως το ενδεχόμενο να μεταφερθούν στρατεύματα του ΝΑΤΟ και της Ελλάδας εμπροκειμένου στην Ουκρανία για να πολεμήσουν το ρωσικό στρατό ανοίγει τον ασκό του αιώλου και αν συμβεί αυτό τότε στην ουσία θα έχουμε, χωρίς να θέλουμε να φοβήσουμε τον κόσμο, τότε στην ουσία θα έχουμε τρίτο παγκόσμιο πόλεμο. Αυτά για τη σημερινή μας εκπομπή. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.